Θα ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Τα δορυφορικά κανάλια τα ελεύθερα, επειδή είναι απορία αυτό, πώς βγάζουν χρήματα από τις διαφημίσεις περισσότερο? Γιατί έχουν πολύ μεγάλο κόστος. Ναι, επειδή πάνε σε πολλές χώρες γι' αυτό. Όπως όλα τα ελεύθερα κανάλια βγάζουν τα χρήματα από τις διαφημίσεις. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία. Και ήθελα να σας ρωτήσω και κάτι άλλο, ότι ακούμε στην Ελλάδα για την ΕΡΤ που έχει, για την ψηφιακή ΕΡΤ, μάλιστα, όχι τη δορυφορική. Ακούμε λοιπόν ότι χρειάζεται και εκεί αποκωδικοποιητής. Τι ακριβώς σημαίνει αυτό, τι είναι τελικά η ψηφιακή ΕΡΤ σε σχέση μάλιστα με την... Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση αποφάσισε να σταματήσει την σημερινή μετάδοση, η οποία είναι αναλογική, και να προχωρήσει στην ψηφιακή επίγεια μετάδοση. Μιλάμε για μία μετάδοση στο κλασικό σύστημα, δηλαδή όχι από δορυφόρο, αλλά μέσω των επίγειων πομπών, με τη διαφορά ότι το σήμα πια δεν είναι αναλογικό, είναι ψηφιακό. Είναι πολύ καλύτερο, η ποιότητα του ήχου είναι καλύτερη, υπάρχουν διαδραστικές υπηρεσίες, γενικά αλλάζει η τεχνολογία. Ξεκίνησε η ΝΕΤ με κάποια κανάλια για να τα πιάσουμε αυτά, και γενικώς για να πιάσουμε όλα αυτά τα κανάλια, τα ψηφιακά όπως λέγονται, χρειαζόμαστε έναν ψηφιακό επίγειο δέκτη, όχι δορυφορικό. Δεν έχει να κάνει τίποτα με τους δορυφόρους. Μάλιστα. Αυτή η διαδικασία οφείλουμε σαν κράτος να την ολοκληρώσουμε μέχρι το 2012. Μετά το 2012 θα σταματήσει η αναλογική μετάδοση και οποιαδήποτε τηλεόραση δεν συνοδεύεται από έναν ψηφιακό επίγειο δέκτη, απλά δεν θα πιάνει κανένα σήμα. Άρα η συμβουλή που μας δίνεται αυτή τη στιγμή είναι γενικά να επιλέγουμε τηλεοράσεις που έχουν τον ψηφιακό δέκτη επάνω. Καλό είναι, ναι, να είμαστε προετοιμασμένοι και να παίρνουμε τηλεοράσεις, κυκλοφόρησαν ήδη, που έχουν ενσωματωμένο τον ψηφιακό επίγειο δέκτη. Διαφορετικά θα πρέπει να πάρουμε ξεχωριστά έναν γιατί εξωτερικό δεν θα δουλεύουν, δέκτη. Και αυτός βέβαια το κόστος του είναι σήμερα πάρα πολύ φθηνό, είναι κάτω από 80 ευρώ. Υπάρχουν τηλεοράσεις που έχουν ενσωματωμένο και τον δορυφορικό αποκωδικοποιητή? Μάλιστα. Υπάρχουν τηλεοράσεις που έχουν και τον ψηφιακό επίγειο και δορυφορικό αποκωδικοποιητή, και μάλιστα υπάρχουν μερικές και με σκληρό δίσκο, ούτως ώστε κανείς να γράφει επάνω τα προγράμματα της αρεσκίας του και να τα βλέπει αργότερα. Πάρα πολύ ωραία. Είδαμε, η τεχνολογία συνέχεια προχωράει και μας βάζει σε μπελάδες. Πρέπει να τρέχουμε στα μαγαζιά να αγοράζουμε συνέχεια καινούργια. Έτσι είναι, αυτό είναι το marketing. Ήθελα να μου πείτε κάτι άλλο. Ακούμε ότι άλλες εφαρμογές για το σπίτι μέσω του δορυφόρου. Ναι, το δορυφορικό ίντερνετ. Μάλιστα. Σήμερα σχεδόν τα περισσότερα νοικοκυριά είναι συνδεδεμένα με το ίντερνετ. Έχουν κάποιο παροχέα και συνδέονται με το ίντερνετ. Αυτή η σύνδεση γίνεται μέσω τηλεφωνικών γραμμών. Θα μπορούσε όμως να γίνει και γίνεται σήμερα και μέσω των δορυφορικών επικοινωνιών. Ό,τι θέλει ο παροχέας, ο πελάτης, έχει πρόσβαση μέσω κάποιου δορυφόρου με τον οποίο συνεργάζεται ο παροχέας. Βέβαια, αυτό είναι σε επίπεδο εξοπλισμού είναι μια πολύ πιο ανεβασμένη λύση. Όχι όμως ακριβή, δεν θα την έλεγα ιδιαίτερα ακριβή. Το κάτωπτρο που θα έχει ο καθένας για να δίνει σήμα στο δέκτη του το δορυφορικό, το ίδιο κάτωπτρο μπορεί να χρησιμοποιήσει για να δίνει σήμα και στο κομπιούτερ του. Στο κομπιούτερ βέβαια χρειάζεται ένας δέκτης πάλι, με τη διαφορά ότι έρχεται σε μορφή κάρτας, η οποία ενσωματώνεται μέσα στον υπολογιστή του. Πάντως, να πούμε ότι τελικά αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο, επειδή σαν Ελλάδα έχουμε πολλές ιδιαιτερότητες στη γεωγραφία μας και έχουμε πάρα πολλά βουνά και γενικά πάρα πολλά δύσβατα μέρη και νησιά κλπ. Είναι εξαιρετικά χρήσιμο για όλους αυτούς που πολύ δύσκολα θα έχουν πρόσβαση στην ενσύρματη τεχνολογία, στο γρήγορο ίντερνετ, έτσι δεν είναι? Βέβαια. Έχουν πολύ πιο γρήγορο από την επίγεια σύνδεση ίντερνετ μέσω δορυφόρου και βέβαια χωρίς προβλήματα να το φτάσουν, έτσι. Αλλά θέλω να πω ότι γενικά, επειδή το ίντερνετ έχει γίνει πια πάρα πολύ φθηνό, είναι κατεξοχήν λύση για όπου δεν φτάνει το καλώδιο. Ακριβώς. Πάρα πολύ ωραία. Θα ήθελα έτσι κλείνοντας να μας πείτε αν υπάρχει κάποια άλλη πολύ σημαντική υπηρεσία που πιστεύετε ότι αναμένουμε να δούμε από τους δορυφόρους ή γενικώς ποιο είναι το μέλλον πραγμάτων που θα μας κατέβουν από το δορυφόρο. Δύσκολο. Συνέχεια γίνονται καινούργια πράγματα. Το GPS είναι, ας πούμε, μια εφαρμογή. Μάλιστα. Το GPS έχει επεκταθεί πάρα πολύ και είναι πραγματικά εκπληκτική η τεχνολογία. Το να έχεις ένα GPS στο αυτοκίνητό σου
και τη θέση του αυτοκινήτου σου να την προσδιορίζει ο δορυφόρος και μάλιστα σε πολλές περιπτώσεις να σε προειδοποιεί ότι τρέχεις παραπάνω, δηλαδή να υπολογίζει τη θέση που είχες πριν από λίγα δευτερόλεπτα, τη θέση που έχεις μετά από λίγα δευτερόλεπτα, πόσο χρόνο μεσολάβησε για να πας από το ένα σημείο στο άλλο και να υπολογίζει έτσι την ταχύτητά σου και να σε προειδοποιεί ότι για το συγκεκριμένο δρόμο υπερεύεις το όριο ταχύτητος. Αυτό το έχουν ενσωματωμένο τα GPS που κυκλοφορούν. Πάρα πολύ ωραία. Άρα έχουμε να δούμε ακόμα πάρα πολλά. πολλά πράγματα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Έτσι μας φέρατε λίγο πιο κοντά με τον ουρανό. Και εγώ σας ευχαριστώ. Και θα χαρούμε να τα ξαναπούμε, γιατί έχουμε και πολλά πράγματα από ό,τι καταλαβαίνω. Έχουν οι δορυφόροι ακόμα, μας δώσουν διάφορα. Η τεχνολογία δεν σταματάει, ναι, και οι εκπλήξεις είναι πολλές. Εμείς ραντεβού την επόμενη εβδομάδα. Μ' αρέσει να πληρώνω παγιότε. Όχι τόσο ότι το πληρώνω, όσο το να ξέρω ότι μπορώ να το πληρώνω. Είναι ψυχολογικό. Νιώθεις πλούσιος, ότι μπορείς να πληρώνεις και τον αέρα που αναπνέεις. 10 ευρώ. Άλλα 10 ευρώ. Καταργήστε το παγιωτέ με Double Play από την Ελλάς Online. Αστική χρέωση για όλη την Ελλάδα και 38 χώρες και γρήγορο ADSL ίντερνετ μόνο από 21,90 ευρώ το μήνα. Ελλάς Online. Ο πολιτισμός της επικοινωνίας.